Καλώς ήρθατε στα Dr. Anytime Health Podcasts. Εδώ, με τη βοήθεια των ειδικών, διερευνούμε, μαθαίνουμε και δίνουμε λύσεις σε θέματα που μας απασχολούν και αφορούν στην υγεία μας. Είμαι η δημοσιογράφος Ελευθερία Γεωργάκηνα και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την πρόωρη οθικική ανεπάρκεια. Μια πάθηση που επηρεάζει τη γονιμότητα, την ορμονική ισορροπία και γενικότερα την ποιότητα ζωής πολλών γυναικών. Στόχος μας είναι να κατανοήσουμε καλύτερα τα αίτια, τα συμπτώματα αλλά και τις επιλογές που υπάρχουν για τη διαχείρισή της. Μαζί μας είναι ο γυναικολόγος με ευτήρας Παντελής Μεσαρόπουλος, ειδικός στο αντικείμενο, ο οποίος θα μας δώσει τις απαντήσεις σε όλα αυτά τα ερωτήματα. Γεια σας κύριε Μεσαρόπουλο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Γεια σας, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Γιατρέ, τι είναι η πρόωρη οθικική ανεπάρκεια και εξηγήστε μας πώς διαφέρει από την εμεινόπαυση. Καταρχήν, να πούμε ότι η πρόωρη οθική ανεπάρκεια είναι αυτό που λέγει η λέξη. Μια ανεπάρκεια των οθικών. Συμβαίνει σε γυναίκες νεότερης ηλικίας, κάτω των 40. Εκεί το διαφοροποιεί αρκετά και με την εμεινόπαυση. Στην εμεινόπαυση συζητάμε για γυναίκες άνω των 40. Στην πρόωρη οθική ανεπάρκεια είναι μια δυσλειτουργία στην ουσία των οθικών. Μιλάμε για διαλείπουσα οθική λειτουργία. Δηλαδή? Δεν σταματάνε τελείως οι οθήκες να λειτουργούν, κάτι το οποίο συμβαίνει με την εμεινόπαυση. Άρα μπορεί να υπολειτουργούν. Υπολειτουργούν ή σταματάνε για να λειτουργούν για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα και ξαναλειτουργούν. Δηλαδή, φανταστείτε μια γυναίκα στην εμεινόπαυση δεν έχει καθόλου κύκλο. Μια γυναίκα με πρόωρη οθική ανεπάρκεια εγκατεστημένη μπορεί να κάνει 1, 2, maximum 3 κύκλους το χρόνο. Άρα, σε αυτούς τους 3 κύκλους θα έχει κανονικά έναν φυσιολογικότατο κύκλο με ορυξία. Άρα, σε αυτές τους 3 μήνες θα μπορεί να μείνει και έγκυος. Μπορεί να αντιμετωπιστεί. Η πρόωρη οθική ανεπάρκεια, το πρόβλημα με την πρόωρη οθική ανεπάρκεια κυρίως είναι τα συμπτώματα που μπορεί να προκαλέσει. Προκαλεί συμπτώματα παρόμοια με αυτά της εμεινόπαυσης, δηλαδή μπορεί να προκαλέσει μια ξηρότητα του κόλπου, αϊπνία, μια ευερεθιστότητα, να προκαλέσει συμπτώματα κατάθλιψης, να δημιουργήσει προβλήματα ουρογεννητικού συνδρόμου, δηλαδή πρόβλημα ακόμα και με ακράτεια ούρων, και να δημιουργήσει επίσης και προβλήματα διαταραχής προσωπικότητας της γυναίκας καθ' όλη τη διάρκεια των περιόδων που δεν έχει περίοδο. Είναι τα συμπτώματα τα δυσάρεστα συμπτώματα της εμεινόπαυσης. Ακριβώς. Με τη μόνη διαφορά ότι αυτό δεν ισχύει για έναν ολόκληρο χρόνο, αλλά μπορεί να ισχύσει στους περισσότερους μήνες κατά τη διάρκεια του χρόνου. Και σκοπός μας είναι φυσικά αυτά τα συμπτώματα να τα απαλύνουμε και αυτή η γυναίκα να μην έχει κανένα απολύτως πρόβλημα καθ' όλη τη διάρκεια της αναπαραγωγικής της ζωής, δηλαδή μέχρι την ηλικία των 50. Άρα δημιουργεί στην πραγματικότητα ορμονολογικά προβλήματα. Είναι διαταραχή των ορμονών προφανώς. Η οθήκη έχει ένα πολύ έντονο σοκ στην ουσία, πάβει να παράγει ιστρογόνα για συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Άρα προφανώς και ζητάμε για ορμονική διαταραχή, η οποία όμως μπορεί να έχει διαφορετικές αιτίες. Και αυτές οι αιτίες είναι αυτές που πρέπει να ψάξουμε κιόλας και να βρούμε, ώστε να δώσουμε λύσεις στη γυναίκα. Και λύσεις όχι μόνο για την ίδια τη γυναίκα, αλλά και για τους απογόνους της γυναίκας. Ποιες είναι οι αιτίες, δηλαδή μπορεί να είναι ακόμη και η κληρονομικότητα ή το περιβάλλον? Οι γενετικοί παράγοντες έχουν ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό που ευθύνονται για μια γυναίκα με πρόωρη οθική ανεπάρκεια. Υπάρχουν συγκεκριμένα γονίδια, το πιο γνωστό γονίδιο από αυτά είναι το γονίδιο του εθράφστου Χ. Η διαταραχή στο συγκεκριμένο γονίδιο μπορεί να προκαλέσει πρόωρη οθική ανεπάρκεια στους απογόνους συγκεκριμένων γυναικών. Στις περιπτώσεις όμως που ο απόγονος είναι άντρας, αγόρι δηλαδή, μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρότερα προβλήματα πρόωρη οθική ανεπάρκεια που είναι η νοητική στέρηση. Άρα θα πρέπει αυτές τις γυναίκες να κάνουμε διάγνωση από νωρίς, πριν μπουν σε φάση αναπαραγωγής, να ελέγξουμε πιθανές αιτίες. Αν υπάρχει γενετική προδιάθεση να την ανακαλύψουμε και από εκεί και πέρα να κάνουμε γενετική συμβουλευτική και σε αυτή την περίπτωση του ευθράφστου Χ να γίνει πλέον και επιλογή φύλου. Υπάρχουν άλλοι παράγοντες που ευθύνονται για την εμφάνιση αυτής της πρόωρης οθικικής ανεπάρκειας? Άλλοι παράγοντες, επίσης ένας άλλος γενετικός παράγοντας είναι το σύνδρομο Τέρνερ, είτε ήπια σύνδρομα του σύνδρομου Τέρνερ. Τι είναι? Το σύνδρομο Τέρνερ είναι στην ουσία ένα διαφορετικό χρωμόσωμα το οποίο υπάρχει. Επίσης το οποίο μπορεί να γίνει μια πολύ εύκολη διάγνωση μέσω ενός απλού καριότυπου. Άλλες αιτίες είναι μια αυτοανοσία, ευτυχώς είναι το μικρότερο ποσοστό
των γυναικών η οποία παθαίνει μια αυτοανοσία, κυρίως με τα αντισώματα των επινεφριδίων, και η μεγαλύτερη πλειονότητα δυστυχώς των καταστάσεων των γυναικών, της κάτω γυναικών που παθαίνουν προορυθική ανεπάρκεια, είναι ένα πάρα πολύ έντονο και στρεσογόνο γεγονός το οποίο έχουν περάσει. Είναι πάνω από το 50% των περιπτώσεων. Ένα πάρα πολύ έντονο στρεσογόνο γεγονός, δηλαδή η απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου, η απώλεια μιας σχέσης μπορεί να δημιουργήσει συμπτώματα πρόορης οθητικής ανεπάρκειας και τις περισσότερες φορές δυστυχώς να είναι και μη αναστρέψιμα. Είναι συχνή πάθηση. Πόσες γυναίκες αφορά, γιατρέ? Συζητάμε για γυναίκες οι οποίες είναι από τα 20 μέχρι τα 29 είναι 1 στις 1000 και από γυναίκες από 30 μέχρι 39 ετών είναι 1 στις 100. Το πρόβλημα τα προηγούμενα χρόνια ήταν θέμα διάγνωσης και ενημέρωσης των συναδέλφων, είτε είναι ενδοκρινολόγοι είτε είναι γυναικολόγοι, στο να μπορέσουν να κάνουν διάγνωση μιας γυναίκας σε προορυθική ανεπάρκεια, να βρούνε αυτές οι γυναίκες λύσεις. Δυστυχώς ακόμα και τώρα υπάρχουν συνάδελφοι που μιλούν για εμεινόπαυση σε αυτές τις γυναίκες. Καταλαβαίνετε σε μια γυναίκα η οποία είναι 20-22 χρονών να της πει κάποιος ότι είσαι σε εμεινόπαυση, δεν θα κάνεις παιδιά, τα οάρια σου είναι πάρα πολύ γερασμένα. Καταλαβαίνετε τι σοκ παθαίνει αυτή η γυναίκα και για πράγματα τα οποία είναι και τελείως αναλυθή. Συγγνώμη, δεν υπάρχει κάποια εξέταση που να καταλαβαίνει ο γιατρός ότι είναι ή δεν είναι σε εμεινόπαυση ή πρόκειται για αυτή την κατηγορία? Δυστυχώς είναι έλλειψη εκπαίδευση στο συγκεκριμένο τομέα. Οι περισσότερες γυναίκες τα προηγούμενα χρόνια ήταν αδιάγνωστες. Δυστυχώς οι εξετάσεις είναι εύκολες οι οποίες χρειάζονται να γίνουν, με ένα απλό υπερηχογράφημα και μέτρηση των ανώριμων οθυλακίων, με ορμονολογικές εξετάσεις και μια αντιμουλέρια νόρμων για να δούμε την αποθήκη των οθυλακίων. Μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα η διάγνωση, αλλά καμιά φορά θα πρέπει να δούμε και πίσω από την κουρτίνα. Δηλαδή μπορούμε να δούμε μέσα αυτές τις εξετάσεις να είναι απόλυτα φυσιολογικές, αλλά κάποια ήπια αύξηση των τιμών να δείχνει μια προδιάθεση για το μέλλον. Σκοπός μας είναι να κάνουμε νωρίς τη διάγνωση, ούτως ώστε να μπορέσουμε αυτές τις γυναίκες να τις συμβουλέψουμε, είτε να προγραμματίσουν την τεκνοποίησή τους σε σύντομο χρονικό διάστημα, αν έχουν μια μόνιμη σχέση, να ενημερωθούν, ή και ακόμα να προχωρήσουν νωρίς σε μια κατάψυξη οαρίων, γιατί δυστυχώς σε μια γυναίκα με εγκατεστημένη προορυθική ανεπάρκεια δεν είναι εύκολο να κάνει κατάψυξη οαρίων, λόγω του ότι ο αριθμός των οαρίων στον οποίο μπορεί να βγάλει αυτή η οθήκη είναι αρκετά μικρός και συνήθως στην κατάψυξη χρειαζόμαστε μεγάλους αριθμούς οαρίων. Το ενδομήτριο δεν επηρεάζεται, δηλαδή λεπταίνει όπως στην εμεινόπαυση? Όταν συζητάμε για κύκλους οι οποίοι η οθήκη δεν παράγει ιστρογόνα, προφανώς στο συγκεκριμένο κύκλο το ενδομήτριο είναι αρκετά λεπτό και συζητάμε για μια περίοδο η οποία σε αυτή την περίοδο η γυναίκα δεν μπορεί να τεκνοποιήσει. Αλλά δεν είναι καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Σκοπός μας είναι να ανακαλύψουμε αυτή η γυναίκα πότε θα κάνει ορυξία. Φανταστείτε ότι πρώτα κάνει ορυξία και μετά έρχεται η περίοδος, άρα θα πρέπει πριν ακόμα έρθει η περίοδος να ανακαλύψουμε εμείς την ορυξία της γυναίκας. Κάτι το οποίο είναι το δύσκολο κομμάτι. Με σύγχρονες θεραπείες ορμονικής υποκατάστασης, αλλά με μικρές ποσότητες ορμονών, μπορούμε να ανακαλύψουμε την ορυξία πριν ακόμα έρθει η περίοδος και να δώσουμε οδηγίες στη γυναίκα ότι θα ξεκινήσει προσπάθεια σε αυτόν τον κύκλο για να τεκνοποιήσει. Ποιες είναι οι θεραπείες λοιπόν που μπορούν να αναστρέψουν την πάθηση ή να καθυστερήσουν την εξέλιξή της? Η καθυστέρηση της εξέλιξης πάθης, κάτι είναι και το οποίο αποζητάμε μόνο από τις τελευταίες μελέτες που έχουμε, είναι η χορήγηση DHEA. Είναι ένας παράγοντας ο οποίος μπορεί να βοηθήσει την οθητική λειτουργία. Είναι ορμόνη? Ναι, είναι ορμόνη. Με βάση διπλών τυφλών τυχιοποιημένων μελετών έχει αποδειχθεί ότι μπορεί να βοηθήσει στην καθυστέρηση της εξέλιξης της νόσου. Επίσης, σε γυναίκες οι οποίες έχουν εγκατεστημένη και προορυθική ανεπάρκεια και πλέον είναι μη αναστρέψιμη, μπορούμε να δώσουμε ορμονική υποκατάσταση με χαμηλή ποσότητα ιστρογόνου και προγεστερόνης, ούτως ώστε όταν η οθήκη μπορεί να λειτουργεί χωρίς απολύτως κανένα πρόβλημα και να μας δίνει και σημάδια ότι λειτουργεί η ίδια. Χωρίς να φοβόμαστε όλα αυτά τις ορμόνες και την ορμονοθεραπεία. Συζητάμε για γυναίκες στις οποίες τους λείπουν συγκεκριμένες ορμόνες. Είναι σαν να έχετε εσείς ανεμία και να λέμε αν θα δώσουμε σίδηρο ή όχι. Η χορήγηση των ορμονών που δίνουμε είναι το 1/3 των ορμονών που έχει υπό φυσιολογικές συνθήκες η γυναίκα. Τις δίνουμε
για καλύτερη απορρόφηση και για να αποσοβήσουμε ανεπιθύμητες ενέργειες τις δίνουμε διαδερμικά, άρα δεν έχουμε μεταβολισμό στο σηκώτη και στην ουσία δεν έχουμε και θρομποεμβολικά επεισόδια και αυξημένο κίνδυνο από αυτό. Υπάρχουν φυσικοί τρόποι, γιατρέ, ή αλλαγές στον τρόπο ζωής που μπορεί να βοηθήσουν στη βελτίωση της κατάστασης? Έχουν γίνει αρκετές μελέτες τελευταία, οι οποίες το περιβάλλον μπορεί να επηρεάσει τις γυναίκες όσον αφορά την προορευτική ανεπάρκεια. Είναι μελέτες οι οποίες έχει κάνει και η καθηγήτριά μας, η κυρία Σοφία Καλανταρίδου, αρκετά το τελευταίο διάστημα, ότι παράγοντες κλιματολογικές και κατανάλωσης συγκεκριμένων τροφίμων μπορεί να επηρεάσει σε μια γυναίκα όσον αφορά την προορευτική ανεπάρκεια. Βλέπουμε ανεβασμένα ποσοστά. Όπως μπορείτε να μας δώσετε, ας πούμε, παράδειγμα, επειδή είπατε για διατροφή? Ναι, σίγουρα αυξημένα πλαστικά, μέταλλα και η ρύπανση της ατμόσφαιρας έχει αποδειχθεί ότι μπορεί να επηρεάσει αυτές τις γυναίκες. Προφανώς πρέπει να γίνουν περαιτέρω μελέτες για να το επικεντρώσουμε συγκεκριμένα. Νόμιζα ότι θα πείτε κάποιες τροφές. Τροφές οι οποίες έχουν πλούσια σε πλαστικά, δηλαδή καταλαβαίνετε ότι τα ψάρια πλέον και στις θάλασσες τα μεγάλα ψάρια είναι πλούσια σε πλαστικά και βαρέα μέταλλα. Αυτό επηρεάζει αρνητικά και τη διατροφή μας και επηρεάζει και αρνητικά γενικότερα την υγεία μας και στο επίπεδο της προεισοδικής ανεπάρκειας. Αν έχετε μία ανάλυση ποσοστιαία από τη στιγμή που έρχεται μία γυναίκα κοντά σας να σας πει το πρόβλημά της και εσείς να το αντιμετωπίσετε, πόσες πιθανότητες είναι πραγματικά να μπορέσει να κάνει παιδί? Φανταστείτε ότι οι γυναίκες που έχουν εγκατεστημένη προορευτική ανεπάρκεια θα κάνουν περίπου 1, 2 ή 3 κύκλους το χρόνο. Το πρώτο πρόβλημα είναι να ανακαλύψουν αυτούς τους κύκλους. Ένα κομμάτι. Εκεί έρχεστε εσείς που είστε εξειδικευμένοι. Εκεί ερχόμαστε εμείς. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι φανταστείτε σε κάθε κύκλο μία γυναίκα, 25 χρόνων θα σας πω εγώ, όχι μεγαλύτερης ηλικίας, χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα και χωρίς κανένα πρόβλημα του συζύγου, έχει περίπου 28 με 30% πιθανότητες σε κάθε κύκλο να τεκνοποιήσει. Άρα καταλαβαίνετε πόσο μειώνεται η πιθανότητα αυτών των γυναικών, αλλά προφανώς δεν εκμηδενίζεται. Σκοπός μας είναι να ελέγξουμε όλους τους άλλους παράγοντες που μπορεί να επηρεάσουν μια εγκυμοσύνη, ούτως ώστε να έχουμε το μάξιμουμ των πιθανότητων για κάθε κύκλο στον οποίο αυτή η γυναίκα θα κάνει ορυξία. Μπορεί να συλλάβει φυσιολογικά ή η εξωσωματική είναι η μόνη λύση? Εδώ είναι ακριβώς το αντίθετο. Όταν συζητάμε για γυναίκες οι οποίες θέλουν να τεκνοποιήσουν με δικά τους οάρια, οι μεγαλύτερες πιθανότητες να τεκνοποιήσει είναι μέσω φυσικής σύλληψης και όχι μέσω εξωσωματικής. Αυτό γιατί γίνεται? Γιατί τα οάρια τα οποία θα πάρουμε για την εξωσωματική είναι ένα χαρακτηριστικό της προεισοδικής ανεπάρκειας. Θα κάνουμε, όπως λέμε εμείς, προόριο χρονοποίηση. Θα γίνουν κίστες δηλαδή. Άρα από μόνα τους μειώνουν τις πιθανότητες στο να έχουμε μια επιτυχή σύλληψη με εξωσωματική γονιμοποίηση. Επίσης, γενικά τα ποσοστά σε μια γυναίκα η οποία δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα, οι πιθανότητες της εμφύτευσης γονιμημένου οαρίου είναι μεγαλύτερες με τη φυσική σύλληψη. Άρα η εξωσωματική έχει τις δικές της ενδείξεις και σίγουρα αυτές τις ενδείξεις, όταν μιλάμε για οάρια της ίδιας της γυναίκας, δεν είναι η προορευτική ανεπάρκεια. Προφανώς θα αυξήσει τα ποσοστά όταν συζητάμε για γυναίκες οι οποίες έχουν ταλαιπωρηθεί, είναι λίγες οι ορυξίες οι οποίες έχουν και θέλουν με δική τους επιλογή να αποτανθούν σε δανεικά οάρια. Εκεί προφανώς η εξωσωματική είναι η μοναδική λύση. Πώς μπορεί μια γυναίκα να βρει ψυχολογική και κοινωνική υποστήριξη για να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις που φέρνει η πάθηση αυτή? Η ψυχολογική υποστήριξη είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως σας είπα και πριν, ισοδυναμεί με το να χάνει κάποιος ένα αγαπημένο πρόσωπο. Αυτό είναι το στρες το οποίο έχει η γυναίκα όταν της ανακοινώνεται ότι πάσχει από κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα το να υπάρχει μια ομάδα. Ότι δεν θα γίνει μάνα ποτέ. Ακριβώς. Ή ότι δεν έχει την επιλογή. Η επιλογή είναι το πρώτο, το θέμα, ναι, όπως είπατε, προφανώς, και οι ορμονικές μεταβολές οι οποίες έχει αυτή η γυναίκα είναι πάρα πολύ σημαντικές. Άρα το να διαχειρίζεται στην ουσία από μια συγκεκριμένη ομάδα η οποία περιλαμβάνει και ψυχολόγους είναι πάρα πολύ σημαντικό ώστε αυτή η γυναίκα να υποστηριχτεί. Δυστυχώς ή ευτυχώς ένα κομμάτι του ρόλου του ψυχολόγου παίζει και ο γυναικολόγος. Προφανώς δεν πρέπει να είναι ο απόλυτος. Πρέπει να υπάρχει και βοήθεια με ψυχολογική υποστήριξη από ειδικούς. Αλλά ο γυναικολόγος παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Βέβαια, γιατί σας εμπιστεύεται η γυναίκα και ξέρει ότι ξέρετε ακριβώς την κατάσταση της υγείας της. Γι' αυτό νιώθει πιο ασφαλής κοντά σας.
Ακριβώς. Στην οργάνωση των ειδικών ιατρίων πρόορης οθικής ανεπάρκειας είχα την τιμή να είμαι και στο RTA σαν επιστημονικός συνεργάτης και υπεύθυνος στο Αττικό Νοσοκομείο σαν ακαδημαϊκός υπότροφος στο τμήμα πρόορης οθικής ανεπάρκειας. Τώρα είμαστε σε μια προσπάθεια να ιδρύσουμε το πρώτο τμήμα πρόορης οθικής ανεπάρκειας στον ιδιωτικό τομέα στο νοσοκομείο Ιασσό. Νομίζω το επόμενο διάστημα θα δημιουργηθεί υπό τη διεύθυνση τη δική μου. Νομίζω ότι το να υπάρχει μια ολιστική φροντίδα αυτών των γυναικών και να μπορέσουμε να τους δώσουμε την φροντίδα που χρειάζονται είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, ούτως ώστε να ενημερωθούν. Υπάρχει μεγάλη έλλειψη ενημέρωσης στο συγκεκριμένο τομέα και κάποιος ο οποίος είναι ενημερωμένος και μια γυναίκα η οποία είναι ενημερωμένη καλά, νομίζω αποδέχεται το πρόβλημα και ζητά και τη λύση. Κύριε Μασαρόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς που μας ακούσατε. Εμείς θα επανέλθουμε σύντομα με νέο Dr. Anytime Health Podcast και θα συζητήσουμε θέματα που ξέρουμε ότι σας απασχολούν όλους. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στο Spotify, τα Apple Podcasts και το YouTube για να είστε ενημερωμένοι για τα νέα μας επεισόδια. Και να θυμάστε, με το Dr. Anytime είστε σε καλά χέρια.